Έχω βάλει σκοπό τη ζωή μου να προστατεύω αυτό το κορίτσι. Σου έρχονται. Τι έρχονται, δεν με ενδιαφέρει, νομίζω θα τους φοβηθώ. Θα έπρεπε. Μπαμπά, τι βλέπω, έχουμε επισκέψεις. Βλέπω ψυχαναλυτή δεν έχασες καιρό. Με το που φύγαμε κουβάλισες και το σωματοφύλακα εδώ. Ηρωνεύεσαι. Ηρωνεύεστε, αλλά αυτό το κορίτσι είναι υπό την προστασία μου και έχω δικαίωμα να το βλέπω όποτε θέλω. Όχι πια. Τώρα είμαι εγώ υπεύθυνος για αυτή. Τι σημαίνει? Τίποτε, κορίτσι μου. Η κύριοι έφευγαν. Λυπάμαι που δεν έχουμε τίποτα να σας κεράσουμε. Μόλις μετακομίσαμε. Έλα πάνω. Πάμε. Όχι ακόμα. Γιατί θέλω πρώτα να μιλήσω με την Ήβη. Μόνος. Αυτό δεν μπορεί να γίνει. Αγάπη μου, πήγαινε πάνω στο δωμάτιό μας και θα έρθω κι εγώ σε λίγο. Αγάπη μου. Στο δωμάτιό μας. Ήβη, πού πας, περίμενε. Με ποιον κοιμάσαι? Τι ερώτηση είναι αυτή? Μαζί μου κοιμάται. Μαζί σου. Και μου το λες έτσι, ρε, κάθαρμα. Κάτσε πάνω, ηρέμησε. Ήβη, τι σου έχει κάνει? Πλήση εγκεφάλου. Εκμεταλλεύεται την κατάστασή σου, το καταλαβαίνεις αυτό? Μην τον αφήσεις να σε ξανακουμπήσει, γιατί δεν ξέρεις τι έχει κάνει. Κι αν μάθεις θα συγχαθείς τον εαυτό σου, μ' ακούς? Έλα. Να ζητήσεις σοκολάτα, θα σου κάνει καλό. Έχουν πέσει τελείως οι αμήνες μου. Όλο αυτό που συμβαίνει. Ζω ένα κακό όνειρο. Αλήθεια στο λέω. Μαζί το ζούμε. Μετά από όλα αυτά, Βίκτορα, με στηρίζεις. Κανονικά θα έπρεπε να με κατηγορείς. Να μην θέλεις να με βλέπεις μπροστά σου. Τώρα καταλαβαίνω τον Αντώνη. Θέλει εκδίκηση για τον θάνατο της Άννας. Αλήθεια σου το λέω, αν αυτοί οι δυο κάνουν κακό στο παιδί μου, θα τους σκοτώσω, αλήθεια. Άρα μου ξημέρι, γιατί είσαι έτσι, τι έγινε? Αντώνη, σε παρακαλώ, εξήγησε τους εσύ, γιατί δεν έχω ψυχραιμία. Η Ήβη κοιμάται μαζί του. Τι είπες, Αντώνη? Η Ήβη κοιμάται στο ίδιο κρεβάτι με τον Άγγελο. Πώς εδώ, Αρκετά! Γιατί σβησμένο το πρόσωπο των τομόρου δαμέ. Ποιος μπορεί να το κάνει? Μήπως είναι ο Φραγκόπουλος? Δεν βρίσκω άλλη λύση. Πρέπει να σκοτώσουμε. Θα μπορούσες να λερώσεις τα χέρια σου με αίμα? Θα μπορούσες να σκοτώσεις και μετά να αντέξεις τη συνείδησή σου? Ναι. Αν είναι τζίνος, μπορώ. Γιατί αν τον αφήκω, να μας καταστρέψει όλους. Αν είσαι λοιπόν τόσο αποφασισμένος όσο εγώ, θα το κάνουμε. Θα το σκοτώσουμε μαζί. Μυρίζεις πολύ όμορφα. Εγώ τώρα πια είμαι η Ήβη Αγγελική. Εγώ είμαι ο Άγγελος και εσύ είσαι η Αγγελική. Μα πάνω απ' όλα είσαι ο εαυτός σου. Απαλλάξου απ' όλα. Απελευθερώσου.
Την Αγγελική δεν την έχεις γνωρίσει και καλύτερα. Γιατί? Γιατί αν την γνωρίσεις θα τρομάξεις. Ω Θεέ μου. Πόσο πιστική μπορείς να γίνεις όταν θες. Τώρα, αγάπη μου, πήγαινε στο κρεβάτι μας. Να ξαπλώσεις και θα έρθω κι εγώ σε λίγο. Δεν μπορώ. Γιατί? Γιατί η Αγγελική συχαίνεται τους άντρες. Δεν ανέχεται ούτε να την αγγίγουν. Αυτό δεν το είχα σκεφτεί. Μαζί μου όμως δεν χρειάζεται να προσποιείσαι τη διχασμένη προσωπικότητα. Ποιος σου είπε ότι προσποιούμε? Κύριε Αντώνη, για όνομα του Θεού, βουράτε να προλάβουμε το κακό. Άκουσαν λαλή ο Πάνος και ο Νικόλας ότι σχεδιάζουν την δολοφονία του Άγγελου. Τι έκανε, λέει? Ναι, άκουσα το με τα ίδια μου τα αυτιά. Ευτυχώς δεν με είδανε, χώστηκα. Αλλά άκουσα να το λέμε μεταξύ τους. Βουράτε να προλάβουμε, λαλό σας. Πού βρίσκονται τώρα? Πάμε απέναντι στο πάρκο της γειτονιάς. Έχω ακόμα τα κλειδιά στο σπίτι. Να μπούμε την ώρα μου να τσιπάτε. Κι άμα ήδη είναι μαζί του, τότε να λυσάσω και να μου μασερώσω. ήρεμα ρε. Πώς να ηρεμήσω ρε, δεν τον καθαρίσω, θα ηρεμήσω. Αντώνη. Σε άκουσα, Νικόλα. Κοίτα, Αντώνη, σε σένα δεν θα αρνηθούμε τίποτα. Θα το κάνουμε μαζί. Ώστε υπάρχει σχέδιο. Ήρθες. Φοβήθηκα ξαφνικά. Δεν ξέρω τι με έπιασε. Μια αγκαλιά ήθελα μόνο. Αντώνη, δεν σε περίμενα. Βίκτορα, ήρθα να σου μιλήσω για τον Νικόλα. Μάζεψέ τον πριν γίνει φωνιάς. Τι έκανε? Δεν έκανα ακόμα τίποτα. Αλλά μίλησέ του, σε παρακαλώ, γιατί θα κάνει. Είναι μαζί με τον Πάνο και σχεδιάζουν, λέει, τη δολοφονία του Άγγελου. Τι? Τους μίλησα, προσπάθησα να τους αποτρέψω. Έχουν αποβλακωθεί τελείως. Θα καταστρέψουν τη ζωή τους με αυτά που κάνουνε. Αντώνη, αυτός ο Άγγελος είναι τόσο χυδαίος που έχει προκαλέσει πολύ μίσος. Δεν υπάρχει ούτε ένα μέλος σε αυτή την οικογένεια που να μην το θέλει νεκρό. Αργά ή γρήγορα θα φτάναμε εκεί, το περίμενα, μπορώ να σου πω. Βίκτορα, τι λες, μιλάμε για δολοφονία. Ακριβώς, Αντώνη. Μια δολοφονία που δεν πρέπει να αφήσει ίχνη. Δηλαδή συμφωνείς μαζί τους? Αυτό το καθήκη κοιμήθηκε με τη γυναίκα μου και τώρα κοιμάται με την κόρη μου. Δεν μπορώ να επιτρέψω να συνεχιστεί αυτή η κατάσταση. Δεν μπορώ να επιτρέψω να φέρετε τη βάνασα σε ανθρώπους που αγαπώ. Είμαι μαζί τους σε αυτό το πράγμα, Αντώνη. Εσύ, τι λες? Θα βοηθήσεις να το βγάλουμε από τη μέση? Αύριο έρχεται ο μικρός. Στο είπα, δεν έρχεται στην καλύτερη στιγμή. Γιατί και αυτός περνάει δύσκολα, τη μάνα του έχασε. Δεν πρέπει να καταλάβει τίποτα για το τι συμβαίνει εδώ μέσα, Άγγελε. Θα τρομάξει το παιδί. Το ξέρω. Ξέρω. Ήταν πολύ μικρός όταν άφησα τη μητέρα του. Παρ' όλα αυτά, μου έχει ιδιαίτερη αδυναμία. Με θεωρεί κάτι πολύ σπουδαίο.
Με θαυμάζει. Αν και δεν τον έζησα όσο έπρεπε. Έχεις και τύψεις τώρα. Θέλεις να σου θυμίσω πού και πώς μεγαλώσαμε εμείς. Το θέμα είναι τι κάνουμε με την Ήβη. Όταν αρχίσει να ρωτάει τι μας είναι, τι κάνει εδώ μέσα, τι γίνεται, πρέπει να έχουμε κάποιες απαντήσεις. Η αλήθεια είναι ότι δεν μπορούμε να τα κρύψουμε όλα. Θα πρέπει να υποθούν μερικές αλήθειες. Το σημαντικό όμως είναι να μην κάνει πολύ παρέα μαζί της. Κι αν σε ρωτήσει τι τρέχει μεταξύ σας, θα το πεις. Δεν ξέρω ακόμα. Ντρέπεσαι που η μικρή έχει την ηλικία του. Αν δεν ντρέπεσαι, γιατί δεν του λες? Γε μου, είμαι ερωτευμένος με μία που έχει την ηλικία σου. Είναι δικιά μου, γι' αυτό κάτω τα χέρια σου. Θα του το πω, αλλά όχι έτσι. Και σε αυτήν τι θα πεις? Δεν ξέρω. Το μόνο που με νοιάζει αυτή τη στιγμή είναι πώς να την κάνω να θέλει να κοιμάται μαζί μου. Νόμιζα ότι αυτό γίνεται ήδη. Κοιμάται μαζί μου γιατί μόνη νιώθει ανασφάλεια. Αλλά δεν την έχω κάνει δική μου ακόμη. Είναι θέμα χρόνου. Θα γίνει. Σύντομα. Τι εννοείς δεν την έχεις κάνει ακόμα δική σου? Δεν έχετε κάνει έρωτα? Όχι. Μπράβο, αυτοσυγκράτηση. Σε παίζει στα δάχτυλα, μικρή τρελή. Μην τη λες τρελή. Κοίτα ύφος. Τη θέλεις πολύ, Πιο πολύ θέλω να της κάνω ένα παιδί. Θα είναι το κύκνιο άσμα μου. Τι θες? Θέλω ένα παιδί μαζί της. Αυτό θα ήταν η ιερουσιλία μπροστά σε ό,τι έχουμε κάνει. Το αντίθετο. Θα είναι η απόλυτη διαγραφή. Το μίσος μου θα πάψει να υπάρχει μόνο όταν αυτή και εγώ γίνουμε ένα. Ναι. Δόμνα, η ελπίδα είναι. Τι θέλεις? Θέλω οπωσδήποτε να σας δω. Για ποιο λόγο? Για να ακούσουμε πάλι τις γνωστές ιστερίες ή μήπως θέλεις να δεις την κόρη σου? Γιατί έχω να σας κάνω μια πολύ ενδιαφέρουσα πρόταση. Ενδιαφέρουσα πρόταση. Και να θέλω, δεν μπορώ να το πιστέψω. Όταν θα την ακούσετε θα αλλάξετε γνώμη. Ναι. Ωραία. Τότε θα ενημερώσω τον Άγγελο και θα σε περιμένουμε. Επιτέλους. Ευρέθηκε κάτι για την Δόμνα. Έζησε για λίγο σε ένα ορφανοτροφείο και μετά υιοθέτησε την μια οικογένεια. Ναι, αλλά εδώ δεν λέει το όνομα της οικογένειας. Όχι, δεν το λέει γιατί διαγράφηκε με απόφαση της κυβέρνησης. Άρα η Δόμνα ή η οικογένεια που την υιοθέτησε ήταν προστατευόμενοι μάρτυρες. Προστατευόμενοι μάρτυρες. Όχι, η Δόμνα ήταν προστατευόμενος μάρτυρας. Αντώνη, γεια σου, εγώ είμαι. Έχω καινούργια στοιχεία για τη Δόμνα. Τηλεφώνησε η αγαπημένη σου, θέλει να έρθει να μας δει. Μία είναι η αγαπημένη μου και είναι ήδη εδώ. Ναι, εγώ μιλάω για την ελπίδα. Τι θέλει? Δεν ξέρω. Θα έρθει να μας δει. Καλώς τον. Γεια σου, παπά. Πέρασε. Ευχαριστώ. Τι γίνεται? Πώς μεγάλωσες έτσι εσύ, ρε. Καλώς ήρθες. Ευχαριστώ. Έλα, ας βάλετε, πέρασε. Γεια σου, Γκάμπριελ. Να μαντέψω. Μήπως είσαι ηθοποιός? Όχι. Τραγουδίστρια της όπερας ή μήπως ζωγράφος? Ξέρω ότι αυτά είναι τα γούστα του πατέρα μου. Τον είδες, ακόμη δεν ήρθε και άρχισε να με δυσφημεί.
Ναι, μπορεί αυτά να είναι το γούστο του πατέρα σου, αλλά όχι, εγώ δεν είμαι το καινούριο του αμόρε. Με τη Δόμνα είμαστε απλώς συνεργάτες. Να συστηθώ τότε. Γαβριέλ Γεωργιάδης. Χαίρομαι πολύ. Είμαι γιος του συνεργάτη σας. Καλώς ήρθες στο φτωχικό μας, Γκάμπριελ. Ευχαριστώ. Huge place. Ποιος μένει εδώ? Αυτό είναι μεγάλη ιστορία. Ανήκει στη Δόμνα. Πολύ μεγάλο σπίτι όμως, μόνο για 2 άτομα. Ναι, δεν μένουμε μόνοι μας εδώ. Μένει και ένα τρίτο άτομο μαζί μας. Έχει παραμείνει η κόρη των συνεργατών μας. Υπάρχει ένα περίεργο κληρονομικό καθεστώς. Βέβαια είναι ανιψιά της Δόμνας. Ωραία, και τι κάνει εδώ? Ανήκει το σπίτι και σε αυτήν. Αλλά βασικά δεν μπορεί να φύγει από εδώ μέσα. Και γιατί δεν μπορεί να βγει από το σπίτι? Είναι μήπως ανάπηρη? Όχι, όχι. Αποφυλακίστηκε με περιοριστικούς όρους και πρέπει να παραμείνει εδώ. Υπό τη στενή παρακολούθηση ψυχιάτρων. Jesus! Μου κάνετε πλακά. Καθόλου. Και τότε γιατί όλα αυτά? Γιατί κατηγορείται για 5 φόνους. Αν βγήκε έξω είναι γιατί είναι διχασμένη προσωπικότητα. Πέρασε 14 χρόνια κλεισμένη σε ένα υπόγειο. Την είχαν απαγάγει από τότε που ήταν 10 ετών. Κέρα ρε, μου κάνετε πλάκα τώρα. Καλά, μιλάτε σοβαρά. Αυτό το άτομο που μου περιγράψατε βρίσκεται σε αυτό το σπίτι? Αν δεις ένα κορίτσι με παράξενα ρούχα που μοιάζει σαν να βγήκε από ταινία εποχής, αυτή είναι. Ναι, έχει ένα πολύ ιδιαίτερο στυλ. Ανυπομονώ πολύ να τη γνωρίσω. Μήπως είναι εδώ, μπορείτε να της πείτε να κατέβει? Άστο αυτό τώρα. Πάμε να τακτοποιηθείς και θα στη γνωρίσω μετά. Έγινε. Χαρικά. Καλημέρα, Αντώνη. Ρίξε μια ματιά σε αυτό το φάκελο. Βρήκατε στοιχεία για τη Δόμνα? Κάτι βρήκαμε. Εδώ λέει ότι η Δόμνα Ιωάννου μεγάλωσε σε ορφανοτροφείο. Και ότι στα 6 της χρόνια την πήρε ανάδοχη οικογένεια. Γιατί σου κάνει εντύπωση? Γιατί και ο Άγγελος το ίδιο μου είπε. Ότι μεγάλωσε σε ορφανοτροφείο όπως και εγώ. Ένα-ένα μου τα λες. Πότε θα μου πεις όσα ξέρεις? Ποια ήταν η ανάδοχη οικογένεια? Δεν υπάρχει ανάδοχη οικογένεια. Τι? Δεν υπάρχει ανάδοχη οικογένεια. Έχουν σβήσει το όνομα με κυβερνητική νομοθετική πράξη. Πώς γίνεται αυτό? Ή αυτός που την υιοθέτησε ήταν μέλος της κυβέρνησης, ή η Δόμνα ήταν προστατευόμενος μάρτυρας. Μάρτυρας σε τι? Και πώς τη λένε? Υποθέτω θα έχει 2 ονόματα. Μαρία, Χριστίνα, Στέλλα, Αναστασία. Γκάμπριελ, δεν είναι αστείο. Καλά, μιλά σοβαρά τώρα. Πολύ. Γι' αυτό από εδώ και πέρα μείνω όσο μακριά της γίνεται. Μόνο τα τυπικά μαζί της. Μέχρι εκεί. Μα αυτό είναι τρελό. Θα την βλέπω στο σπίτι και δεν θα της μιλάω. Δεν μπορώ να κάνω κάτι τέτοιο. Θα το κάνεις. Δηλαδή πρέπει να αρχίσω να ανησυχώ? Μήπως να κλειδώνω την πόρτα το βράδυ? Είπαμε δεν είναι αστείο. Μα αν είναι όντως όπως λες και μας σκοτώσει όλους εδώ μέσα? Όχι. Πόσο επικίνδυνη είναι ρε μπαμπά και πώς μπόρεσε να κάνει αυτούς τους φόνους? Εσύ απλώς κράτα αποστάσεις. Εντάξει. Τι είπαμε? Όλα έτοιμα για απόψε? Όλα έτοιμα. Ωραία. Από εμάς ναι. Από σένα? Δεν είναι μια χαρά. Πρόσεχε μόνο μην της πάρει να πάρει ελπίδα. Και η Μαργαρίτα είναι επικίνδυνη. Δεν πρέπει να καταλάβει κανένας τίποτα. Ωραία. Ας ετοιμαστούμε να τον αποχαιρετήσουμε λοιπόν. Τα εισιτήρια? Εισιτήρια εντάξει, βαλίτσες. Όλα οκ. Καλό ταξίδι.
βρε, καλώς την αδερφούλα. Μπορώ να περάσω? Ήρθα να τα πούμε λίγο οι δυο μας. Βέβαια. Σαν στο σπίτι σου. Δόμνα, κοίταξε, δεν ήρθα να τσακωθούμε. Ήρθα με ειρηνική διάθεση. Θέλω, αν είναι δυνατόν, να λύσουμε όλο αυτό το μπέρδεμα. Όμως, θέλω μια απόδειξη. Τι είδους απόδειξη? Ένα DNA που να αποδεικνύει ότι είμαστε όντως αδερφές. Αλήθεια, πιστεύεις ότι σε εξαπατώ? Αν έχεις αμφιβολία, θα αποδειχτεί στο δικαστήριο. Είναι ο άσος στο μανίκι μου. Ωραία, λοιπόν. Ας πούμε ότι το αποδέχομαι. Τι μπορώ να κάνω εγώ για να πάρω πίσω το λάθος του πατέρα μου? Γιατί δεν απαντάς? Σου είπα, θέλω να τα βρούμε. Τι μπορώ να κάνω εγώ για να πάρω πίσω το λάθος του πατέρα μου? Ανακοχή, λοιπόν. Ωραία. Αυτό που θα μπορούσες να κάνεις είναι να μην φτάσουμε μέχρι τα δικαστήρια και να μου παραχωρήσεις ό,τι μου ανήκει οικειοθελώς. Άγγελε. Δεν περίμενα να σε βρω εδώ, αλλά μια και σε βρίσκω, θα ήθελα να κάνω μια κουβέντα. Δώνα μου, άφησέ με, σε παρακαλώ. Η δική μας συζήτηση έμεινε στη μέση, αλλά θα τη συνεχίσουμε αργότερα, φαντάζομαι. Κοίτα, Άγγελε, εγώ... Δεν χρειάζεται να πεις τίποτα. Ξέρω ότι είσαι ακόμα ερωτευμένη μαζί μου. Δεν θα το αρνηθείς? Δεν θα πεις ότι με μισείς που πήρα την καρδιά σου και την τζαλάκωσα στα χέρια μου? Και ότι είμαι με την κόρη σου? Πες το. Εντάξει, το παραδέχομαι. Είμαι ακόμα... Τι? Ερωτευμένη μαζί σου. Ναι, αλλά... αυτό δεν βγάζει πουθενά τώρα πια. Γιατί εγώ είμαι ερωτευμένος με την κόρη σου. Και εκείνη μαζί μου. Είναι δική μου. Γι' αυτό να μας ξεχάσεις. Το μόνο που θέλω είναι να είναι ευτυχισμένη η κόρη μου. Σε διαβεβαιώνω πως είναι. Μπορώ να τη δω λίγο? Ναι. Μπορείς να τη δεις. Είναι πάνω. Ευχαριστώ. Τι σκέφτεσαι? Τους προστατευόμενους μάρτυρες. Ποια την οικογένεια που μεγάλωσε η Δόμνα. Και πού πήγαν τα υπόλοιπα αδέλφια? Και αν ήταν προστατευόμενος μάρτυρας, τι ήξερε? Γιατί να πάμε τόσο πίσω στο παρελθόν? Γιατί εκεί είναι οι απαντήσεις. Και αν είχε πάει τόσο μακριά και η Άννα μου, προφανώς θα ήξερε ποιον προστάτευαν αυτοί οι μάρτυρες.
τον πατέρα της ελπίδας ή κάτι ακόμα μεγαλύτερο. Όσο υπάρχει κυβερνητική εντολή, όλα είναι πιθανά. Νομίζω είμαστε σε καλό δρόμο. Καλά το είπες, Αντώνη. Νομίζεις. Είσαι ανήσυχος. Θες να πας κάπου? Η αλήθεια είναι ότι είχα να πάω κάπου απόψε. Ωραία, να πας. Έτσι κι αλλιώς, οι έρευνες δεν τελειώνουν ποτέ. Αν έχετε κάποιο νεότερο, ειδοποιήστε με. Μην ήσυχος. Είσαι εδώ. Ανησυχώ για σένα. Πες μου τα όλα. Πες μου πώς είσαι, μωρό μου, πώς είσαι. Μην ανησυχείς. Η είδη σου είναι μια χαρά. Αλήθεια μου λες? Αγάπη, με κάνεις πολύ χαρούμενη. Γιατί όμως σε βλέπω λίγο θλιμμένη, Είναι που μου λείπετε πάρα πολύ σε αυτό το σπίτι. Και η Δόμνα νιώθω ότι δεν με συμπαθεί καθόλου. Ο Άγγελος, πώς σου συμπεριφέρεται αυτός? Είναι πολύ καλός μαζί μου. Με προσέχει. Ήβη, πες μου την αλήθεια. Τον αγαπάς? Όχι εγώ, μαμά. Η Αγγελική. Μου λες αλήθεια? Αλήθεια. Ευτυχώς που ήρθατε, κύριε Αντώνη. Ούλοι, πολύ εξαφανιστήκαμε το σπίτι. Τι εννοείς εξαφανιστήκανε? Μείναμε μόνο εγώ, η Στέλλα και το μωρό μέσα. Ούλοι οι υπόλοιποι λείπουν. Ακόμα και η κυρία Ελπίδα. Πού πήγανε? Λείπουν όλοι, δεν ξέρω που είναι. Και ανησυχώ δεν απαντά κανένα στο τηλέφωνο του. Κάθεστε εδώ πέρα. Πού πας, κάτσε μαζί μας. Έφυγε. Όλα καλά με τη μαμά? Ναι, μια χαρά. Δεν σου είπε κάτι που σε ενόχλησε ή σε αναστάτωσε ίσως? Όχι. Καταλαβαίνει ότι κάνω το σωστό. Ωραία. Κάτι άλλο τώρα. Ήρθε ο γιος μου από το Λονδίνο. Έχεις γιο? Ναι. Και θα το συμπαθήσεις. Όχι πολύ όμως. Τι εννοείς? Θέλω να κρατήσεις αποστάσεις από το γιο μου. Βλέπεις, θα είναι δύσκολο να το εξηγήσουμε τι ακριβώς συμβαίνει με σένα. Συνέχισε να παίζεις το παιχνίδι σωστά. Δεν πρέπει να καταλάβει κανείς τίποτε. Γιατί σταματήσαμε? Περιμένουμε συνεπιβάτη. Ποιο? Τον Αντώνη, Νικόλα. Μη ρωτήστηκε πώς, τον Αντώνη. Όχι, αλλά ήταν τόσο αρνητικός. Δεν ήθελε με τίποτε να έρθει μαζί μου. Τώρα άλλαξε γνώμη
Θα έρθει μαζί μας. Να τους. Ναι, θέλω να έρθω να σε δω. Με ενδιαφέρει πόσο επικίνδυνο είναι. Ναι, και σταμάτα να μου κάνεις ανάκριση. Όχι, με ακούει κανένας. Θέλω να έρθω να σε δω να μιλήσουμε, καταλαβαίνεις. Θέλω να πιάσω την κατάσταση στα σιόρκα μου επιτέλους. Μάνο, Αντώνη, έτοιμοι? Εντελώς. Ωραία, τι κάνουμε? Υπομονή. Τι υπομονή ρε? Δεν μπορώ να κάνω υπομονή, θέλω να μπω μέσα και να σκοτώσω. Ηρέμησε, αγοράκι, ηρέμησε. Παπά, πώς να ηρεμήσω? Τούτος επήραξε την αυτή μου, έπιε με τη μάνα μου. Πάνω, αυτά μην ήταν εκεί. Αντώνη! Παπά! Μιλάς αγγλικά? Η μαμά μου ήταν Αγγλίδα. Και εγώ είχα αρχίσει κάποτε να μαθαίνω, αλλά δεν θυμάμαι τίποτα πια. Ναι, έχω ακούσει. Συμβαίνουν πολλά μαζί σου, Θες να καθίσεις? Δεν με φοβάσαι? Όχι. Να σε ρωτήσω κάτι. Έχεις στα αλήθεια σκοτώσει αυτούς τους ανθρώπους? Μίλα ελεύθερα. Τους σκότωσες πραγματικά? Ναι. Και το μετανιώνεις? Περίμενε. Γιατί δεν μένεις λίγο εδώ να φάμε μαζί? Πρέπει να βρίσκομαι συνεχώς στο δωμάτιό μου. Και αυτό είναι στους όρους. Να βρίσκεσαι συνεχώς στο δωμάτιό σου. Όχι. Τότε μείνε. Αυτό είναι στους δικούς μου περιοριστικούς όρους. Σε λίγο θα φάμε όλοι μαζί. Τώρα η Βη πήγαινε στο δωμάτιό σου. Λοιπόν, αυτά δεν τα χρειάζεσαι τώρα. Μπορείς να φωνάξεις όσο θες, παιδί μου. Αφήστε με ρε, μα να μου κάνετε! Τι σου είπα? Σου είπα όχι πολλές κουβέντες με το γιο μου. Δεν μιλήσαμε πολύ. Δεν είναι χαζός. Θα δει ότι προσπίσει και θα το καταλάβει. Γι' αυτό όχι πολλά μαζί του. Εντάξει. Σε λίγο θα φάμε. Θέλω να είσαι προσεκτική.
Τι έγινε, ρε, να μου σας έκαμα. Τι έγινε, μικρέ? Συμπαζώσου να κάνεις φόνο. Γιατί? Είσαι φωνιάς. Είσαι φωνιάς! Δεν είσαι φωνιάς. Εντάξει, μην το παρακάνουμε, εντάξει. Δεν είσαι φωνιάς, αγόρι μου. Είσαι ένας ευαίσθητος καλλιτέχνης, αφιερωμένος στο θέατρο και στις καλές τέχνες. Και έχεις πολλά να προσφέρεις αυτό. Δεν είναι? Την Ήβη την κατηγορούν για 5 φόνους. Τον πατέρα σου τον κατηγορούν για το φόνο του Σημεωνίδη. Τι θέλεις, να στιγματιστείς κι εσύ σαν δολοφόνος? Τι είμαστε, ρε, οικογένεια δολοφόνων! Γιατί δημιουργούν τις οικογένειες να το κάμνα. Σώμα, τα πράγματα σου είναι στο προβαγκάζ. Μπαίνεις στο αεροπλάνο και επιστρέφεις στην Αγγλία. Έλειψες μου. Γιατί είχαμε τόσο καιρό να έρθεις να με δεις? Πριν ένα μήνα ήρθα, τατά, που σου έφερα το μωρό της Ήβης μας να το δεις. Ω ναι, που να ξαναρτείς. Να μου το φέρεις να το δω πάλι. Να σου το φέρω, ένα πρωινέ. Μα γιατί ήρθες τώρα έτσι μες τη νύχτα? Συμβήκαν πολλά, τατά. Πάρα πολλά. Και θέλω να με βοηθήσεις. Μεγάλο σου το, ότι κάποια στιγμή είχε να εμφανιστεί η αρφή σου. Ναι, και σε πιστεύω. Ήταν τόσο πολύ κοντά σου. Και εσύ δεν την υποψιάζεσαι. Μα πώς να την υποψιαστώ, τατά? Επαντρεύτηκε τον άντρα μου και περίμενε την κατάλληλη στιγμή. Και τώρα... Τούτος ο άγγελος που είναι το δεξί της χέρι, ξέρεις ποιος μπορεί να είναι? Δεν είμαι σίγουρος. Αλλά νομίζω ότι είναι αρφός της. Και τούτο είναι το πραγματικό του όνομα? Η οικογένεια σου διαλύθηκε και κάτι πρέπει να κάνεις. Ναι, τάτα, ξέρω το. Θέλω να πάρω εκδίκηση, θέλω να πάρω το παιδί μου πίσω. Σε παρακαλώ, βοήθα με εσύ. Θα κάνω ό,τι μπορώ. Πέ μου την ιστορία από την αρχή. Πέ μου ό,τι ξέρεις. Πέ μου τα όλα.